Για να δώσουμε στους χρήστες φακών επαφής ένα διάλειμμα που λειτουργεί όπως τα μάτια τους, κοιτάμε στην πηγή που ξέρει καλύτερα. Σας παρουσιάζουμε το διάλειμμα πολλαπλών χρήσεων BioTrue, εμπνευσμένο από τη βιολογία των οφθαλμών σας. Το BioTrue λειτουργεί όπως το μάτι, με μοναδικές καινοτομίες που είναι τόσο εντυπωσιακές όσο το ίδιο το μάτι. Κατασκευασμένο να ταιριάζει με το pH των υγιών δακρύων, το BioTrue είναι σχεδιασμένο να βρίσκεται σε ισορροπία με τα μάτια των χρηστών φακών επαφής. Για την ενυδάτωση των φακών, το BioTrue χρησιμοποιεί ιαλουρονάνη, το φυσικό λιπαντικό στοιχείο του ματιού. Το BioTrue σχηματίζει ένα δίκτυο ελεύθερης ροής επάνω στην επιφάνεια του φακού και ελκύοντας νερό περιβάλλει τους φακούς με ένα μαξιλάρι πλούσιας ενυδάτωσης. Το BioTrue παρέχει επίσης σύστημα διαχείρισης πρωτεϊνών, διατηρώντας τις επωφελείς πρωτεΐνες των δακρύων ενεργές, όπως βρίσκονται φυσιολογικά στα μάτια. Περιβάλλει και προστατεύει τις υγιείς πρωτεΐνες των δακρύων, όπως τη λυσοζύμη, και έτσι διατηρεί την εγγενή αντιμικροβιακή δράση τους. Επιπλέον, το BioTrue συγκεντρώνει και διαλύει τις εναποθέσεις της μετουσιωμένης πρωτεΐνης που μπορεί να αναπτυχθούν στην επιφάνεια του φακού, διατηρώντας τους καθαρούς και διαυγείς. Και κατά τη διάρκεια του κύκλου απολύμανσης στη θήκη, οι μοναδικές καινοτομίες του BioTrue λειτουργούν μαζί με το διπλό απολυμαντικό σύστημα, παρέχοντας αξεπέραστα επίπεδα αποτελεσματικότητα στην απολύμανση. Στην πραγματικότητα, με κύκλο εμβάπτισης μόνο 4 ώρες, το BioTrue διεισδύει, διασπά και αποσυνθέτει τους μικροοργανισμούς και το επιτυγχάνει παραμένοντας συμβατό με όλους τους μαλακούς φακούς επαφής και τον κερατοειδή. Είναι το διάλειμμα που ταιριάζει περισσότερο στα μάτια των χρηστών φακών επαφής. BioTrue από την Bausch & Lomb.